Ονομάζομαι Ευαγγελία Ρωμανοπούλου. Έχω ολοκληρώσει τις σπουδές μου το 2009 σε ένα αρκετά ενδιαφέρον επιστημονικό πεδίο, θα έλεγα, για την τότε εποχή. Και δεν είναι άλλο από την πληροφορική και πιο συγκεκριμένα σπούδασα πληροφορική με εφαρμογή στη βιοιατρική από το Πανεπιστήμιο Ιστορίας Ελλάδας. Αμέσως μετά συνέχισα τις σπουδές μου σε μεταπτυχιακό επίπεδο με αντικείμενο την ιατρική πληροφορική το 2013, ενώ θέλοντας να διευρύνω τους επαγγελματικούς μου, εκπαιδευτικούς μου, δηλαδή ορίζοντες, συνέχισα με πλήρη υποτροφία μετά από διαγωνισμό στο Αμερικάνικο Κολέγιο Θεσσαλονίκης για την ολοκλήρωση του μεταπτυχιακού MBA το 2015. Τα τελευταία 12 χρόνια εργάζομαι ως ερευνήτρια και επιστημονικός συνεργάτης στο Εργαστήριο Ιατρικής Φυσικής και Ψηφιακής Καινοτομίας στο τμήμα Ιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και συμμετέχω σε ποικίλα ερευνητικά έργα που στοχεύουν στην ανάπτυξη και αξιοποίηση της νέας τεχνολογίας προς όφελος των ατόμων που χρήζουν ανάγκης και γενικότερα τη βελτίωση ποιότητας ζωής τους. Υποστηρικτικές τεχνολογίες δηλαδή. Επιπλέον, τα τελευταία 2 χρόνια εργάζομαι ως επιστημονική σύμβουλος για την εποπτεία και συντονισμό των παρεμβάσεων της επαγγελματικής ομάδας ενός μη κερδοσκοπικού οργανισμού στην Κύπρο, ο οποίος παρέχει υπηρεσίες σε ευπαθείς ομάδες πληθυσμού και πιο συγκεκριμένα σε άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Η αλήθεια είναι πως πάντοτε ήθελα να συμβάλλω βάζοντας ένα μικρό λιθαράκι στη βελτίωση των συνθηκών της κοινωνίας μας. Από μικρή λοιπόν φανταζόμουν πως η πληροφορική και οι εφαρμογές στην ιατρική θα αλλάξουν τον κόσμο. Γι' αυτό και επέλεξα να εστιάσω τις σπουδές μου στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Η δυνατότητα λοιπόν που μου δόθηκε κατά τη διάρκεια εκπόνησης της μεταπτυχιακής μου εργασίας να εφαρμόσω ένα καινοτόμο σύστημα νοητικής και σωματικής ενδυνάμωσης για πρώτη φορά σε άτομα μεγαλύτερης ηλικίας ήταν και το έναυσμα στο να ανακαλύψω την αγάπη για προσφορά προς τον άνθρωπο. Το πρόγραμμα αυτό ονομάζεται Long Lasting Memories και είναι το ολοκληρωμένο σύστημα φροντίδας υγείας LLM Care. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας διεπιστημονικός κλάδος γνώσης, ο οποίος θεωρώ ότι επηρεάζεται από άλλους κλάδους, όπως αυτούς των μαθηματικών, της φυσικής, της επιστήμης των υπολογιστών, της ψυχολογίας, της νευροεπιστήμης. Αδιαμφισβήτητα, η εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης και η ενσωμάτωση των ψηφιακών εργαλείων σε διάφορους κλάδους, όπως αυτό της υγείας, της εκπαίδευσης, της οικονομίας και άλλοι, μπορεί να ενισχύσει την αριστεία και να ενδυναμώσει τη συνεργασία στην έρευνα και την καινοτομία μεταξύ της βιομηχανίας και της πανεπιστημιακής κοινότητας. Ως ερευνήτρια στο εργαστήριό μας, το Εργαστήριο Ιατρικής Φυσικής και Ψηφιακής Καινοτομίας, βρίσκομαι σε μια συνεχόμενη προσωπική βελτίωση, καθώς μου δίνεται η δυνατότητα για βελτίωση των δεξιοτήτων και των ικανοτήτων μέσα από την αλληλεπίδραση τόσο με ερευνητές του χώρου μας, όσο και με συνεργάτες που πλαισιώνουν αυτό το εκτεταμένο δίκτυο του Πανεπιστημίου. Με τον τρόπο αυτό, η εμπειρία και οι γνώσεις που κατακτώνται θεωρώ ότι αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι τόσο της προσωπικής όσο και της επαγγελματικής μου πορείας. Μπορώ να πω πως δεν είναι ένα το καλύτερο κομμάτι της δουλειάς μου, αλλά πολλά και διαφορετικά. Και μπορώ να σας μιλάω ώρες γι' αυτό. Θα σταθώ όμως σε αυτά που με εκφράζουν πιο πολύ σαν άνθρωπο και δεν είναι από σταθερές αξίες όπως η ελευθερία πρωτοβουλειών, η επιχειρηματικότητα, η δημιουργικότητα, η προσφορά, η συνεισφορά, η αλληλεγγύη και η αγάπη για τον άνθρωπο. Τα 12 χρόνια εργασίας μου στον χώρο και η εμπλοκή μου στην ανάπτυξη και αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών προς όφελος της κοινωνίας μου έχουν δείξει πως το σημαντικότερο απόκτημα είναι η χαρά και το χαμόγελο στα μάτια των ανθρώπων. Αυτό λοιπόν είναι και το μικρό λιθαράκι μου. Επιτρέψτε μου να το περιγράψω με 3 διαφορετικές λέξεις ως το πιο ενδιαφέρον και δελεαστικό κομμάτι της δουλειάς μου. Είναι η έρευνα,
η προσφορά και η κοινωνία. Η μελέτη δηλαδή ψηφιακών εργαλείων και νέας τεχνολογίας, όπως αυτή του Internet of Things και της τεχνητής νοημοσύνης, η αξιοποίηση των εργαλείων αυτών σε ερευνητικό επίπεδο και φυσικά η μελέτη προκειμένου να παραχθούν επιστημονικά τεκμηριωμένα εργαλεία βελτίωσης της υγείας προς όφελος της κοινωνίας. Θεωρώ πως βρίσκομαι σε μία συνεχόμενη τροχιά ανάπτυξης, η οποία περιλαμβάνει τη συνεχή εκπαίδευση σε διάφορα και καμιά φορά άγνωστα μονοπάτια, στον καθορισμό στόχων και στην εκπλήρωσή τους, στη συνεχή μελέτη και αναζήτηση και εξέλιξη. Το να είμαι μέρος, λοιπόν, ενός μεγάλου δικτύου μου έδωσε τη δυνατότητα για συνεργασία με πολλούς επαγγελματίες, καθώς και την επαφή με τελικούς χρήστες, όπως τους λέμε, των συστημάτων που αναπτύσσουμε ή αξιοποιούμε. Η αλληλεπίδραση αυτή, για μένα, αποτελεί πηγή έμπνευσης και περαιτέρω μου δίνει τη δυνατότητα για εξέλιξη των προγραμμάτων και των εφαρμογών, τα οποία βασίζονται στις ιδιαίτερες ανάγκες των ανθρώπων μέσω της νέας τεχνολογίας. Ο τομέας της τεχνητής νοημοσύνης συνδυάζει, θεωρώ, πολλές επιστήμες, όπως αυτής της πληροφορικής, της τεχνολογίας, των μαθηματικών, της μηχανικής, της ψυχολογίας και άλλων θετικών αλλά και ανθρωπιστικών επιστημών. Ο ρόλος της εκπαίδευσης και της κατάρτισης για την ενίσχυση των δεξιοτήτων και γνώσεων ανεξαρτήτου φύλου, ηλικίας και οικονομικού υποβάθρου, θεωρώ πως αποτελούν βασικά θεμέλια στην αξιοποίηση και χρήση εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Με τον τρόπο αυτό, επιτυχάνεται η ομαλή ανταπόκριση στις συνεχώς εξελισσόμενες απαιτήσεις και αυτό οδηγεί στη συνδιαμόρφωση της προόδου, ακολουθώντας τις διάφορες μορφές και προεκτάσεις της. Τις θεωρώ πολύ σημαντικές και αναπόσπαστο κομμάτι της επιτυχίας τέτοιων τεχνολογιών. Βέβαια, δεν αρκούν μόνο οι συνεργασίες, αλλά και η διατήρηση αυτών σε βάθος χρόνου, έτσι ώστε να μπορούμε να συνδημιουργούμε από κοινού εργαλεία τα οποία μπορούν να βελτιώσουν την υγεία και γενικότερα τη ζωή των ατόμων που χρήζουν πιθανόν ανάγκης. Η τεχνητή νοημοσύνη φαίνεται να διαδραματίζει σημαντικό ρόλο, ίσως και πρωτεύοντα τα τελευταία χρόνια, και αυτό γιατί οδηγούμαστε σε έναν ψηφιακό ουσιαστικά μετασχηματισμό της ευρύτερης κοινωνίας. Αναμένεται λοιπόν η χρήση σε αγαθά, υπηρεσίες, πιθανόν στον χώρο εργασίας, των επιχειρήσεων, στην οικονομία, στην εκπαίδευση και κυρίως στην υγεία, αλλά και ειδικότερα στις επιστήμες αυτές της εκπαίδευσης και της υγείας, που εξειδικεύεται και το δικό μας το εργαστήριο. Θα αξιοποιήσει στο μέγιστο βαθμό την τεχνολογία και την τεχνητή νοημοσύνη για να παρέχει καλύτερη και ασφαλέστερη υγειονομική περίθαλψη, παρέχοντας ουσιαστικά διευκολύνσεις στην πρόσβαση, χρήση και κατάρτιση των χρηστών. Η αλήθεια είναι πως το ζητούμενο σε κάθε προσπάθεια αξιοποίησης της τεχνολογίας πρέπει να είναι ο ακριβής προσδιορισμός των σημείων και του τομέα παρέμβασης, έχοντας πλήρη επίγνωση των στόχων που θέλει κανείς να επιτύχει. Χρειάζεται λοιπόν να γνωρίζει εκ των προτέρων όλα τα στάδια, την έρευνα, το σχηματισμό, το σχεδιασμό, την ανάπτυξη, την εφαρμογή και τη διάθεση, αφού αυτό κυρίως αποτελεί κύριο πυλώνα. Έτσι θα έχει τη δυνατότητα να καθορίζει τα όρια, καθώς και τον τρόπο λειτουργίας των συστημάτων που θα εφαρμοστούν. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι ο κύριος άξονας και πυλώνας όλων των προσπαθειών της έρευνας και της μεταφοράς της γνώσης είναι ο άνθρωπος.
Αυτό που θα έλεγα σε οποιονδήποτε θα ήθελε να εργαστεί στον χώρο της έρευνας για την ανάπτυξη νέων τεχνολογιών και την αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης είναι να αγαπά πραγματικά την προσφορά και τον άνθρωπο. Να πορεύεται ταπεινά με σταθερές αξίες, να αγωνίζεται καθημερινά να εκτελεί το έργο του και να μην πτωείται από αστοχίες. Να συνεχίζει την προσπάθεια με υπευθυνότητα, ακεραιότητα, έχοντας γνώμονα την πλήρη επίγνωση και αφοσίωση στον πολύτιμο σκοπό της βελτίωσης της κοινωνίας.